Έτσι, το βιβλίο, το οποίο έχει ως σκοπό να δείξει αν πραγματικά οι κλασικοί έχουν δίκιο, που βλέπουν την ιστορία διαφορετικά από μας. Εμείς τη βλέπουμε σαν μια ιστορία γραμμική που πηγαίνει προς τα πάνω. Οι κλασικοί την έβλεπαν σαν μια ιστορία που αρχίζει με την χρυσή εποχή και εκπίπτει ώσπου φτάνει στην κλασική εποχή. Η σύγχρονη έρευνα με τα στοιχεία τα οποία έχει συλλέξει αποδεικνύει ότι οι κλασικοί είχαν δίκιο στην αξιολόγηση της ιστορίας. Θα σας ρωτήσω, αυτές τις μέρες στους κινηματογράφους υπάρχει μια ταινία που λέγεται 10.000 χρόνια π.Χ. και μας δείχνει τον άνθρωπο, κάποιον άνθρωπο των σπηλαίων που παλεύει με τα μαμούθ. Είναι αυτή όμως η εικόνα του ανθρώπου πριν από 10.000 χρόνια? Αυτή η εικόνα είναι τελείως φανταστική. Υπάρχει όμως μια πραγματικότητα στην παλαιολιθική εποχή. Βλέπουμε, ας συζητήσουμε για λίγο για τα σπήλαια. Βλέπουμε ότι τα σπήλαια της νεολιθικής εποχής είναι αδιακόσμητα. Είναι σπήλαια που κάθονται καθυστερημένοι άνθρωποι, όπως σήμερα υπάρχουν άνθρωποι που κάθονται σε σπήλαια. Όμως τα σπήλαια της παλαιολιθικής εποχής, δηλαδή, πιο παλιά, τα οποία είναι 12.000 ετών, όπως το Λασκό, η Αλταμύρα, είναι σπήλαια διακοσμημένα με μια εξαίσια τέχνη. Δεν είναι μόνο η τέχνη της ζωγραφικής, είναι πολλές άλλες τέχνες, όπως η κατεργασία του λίπους της Αγελάδος, και έχουμε και παραστάσεις των μαμούθ. Είναι οι άνθρωποι που κατέφυγαν στα σπήλαια, διότι μετά τον μεγάλο κατακλυσμό επακολουθεί υποχρεωτικά μια μικρή εποχή παγετώνων, λόγω της σκόνης που καλύπτει τον ήλιο, από τις εκρήξεις των ηφαιστείων. Οι άνθρωποι κάθισαν στα σπήλαια για ένα διάστημα και κατόπιν προσπάθησαν να συνεχίσουν και πάλι τον κατακλυσμό. Είναι λοιπόν αυτό το διάστημα που λέει ο Πλάτων, ότι περνούν γενιές χωρίς γραφή. Άρα λοιπόν στην πραγματικότητα έγινε αυτή η μεγάλη γεωλογική καταστροφή. Οι άνθρωποι αναγκαστικά μπήκαν να σωθούν. Για ένα μικρό διάστημα, όπως το σπήλαιο των Πετραλώνων στη Χαλκιδική, το οποίο είναι 700.000 ετών, εκεί το μια άλλη διακοπή του πολιτισμού, το τότε η κρίνια πακετώδης περίοδος, και ο άνθρωπος έζησε και πάλι για λίγο στα σπήλαια. Αν δούμε τον άνθρωπο των Πετραλώνων, βλέπουμε ότι δεν διαφέρει καθόλου από μας, γνωρίζει να εργάζεται ομαδικά, ψήνει το φαγητό του, φτιάχνει ενδύματα από δέρμα και έχει και κουμπιά. Δηλαδή είναι στο δικό μας επίπεδο πολιτισμό. Αν πούμε ότι 10.000 χρόνια κάνει ο άνθρωπος ο παλαιολιθικός να βγει από το σπήλαιο, από το 700.000 έως σήμερα πέρασαν πολλές περίοδοι των 10.000 ετών και πράγματι υπάρχουν πολλές φορές που διεκόπη ο κατακλυσμός, γιατί όπως δεν ήταν μόνο μία φορά. Βεβαίως, όπως λέει ο Πλάτων, ο άνθρωπος έχει ζωή εκατομμυρίων ετών, όμως εμείς μπορούμε με βεβαιότητα μεγάλη να ταυτοποιήσουμε την τελευταία καταστροφή που έγινε πριν 12.500 χρόνια. Αυτό είναι το θέμα του βιβλίου. Παλαιότερες καταστροφές... Αυτό ταυτίζεται με τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνος, θα λέγαμε. Θα λέγαμε. Αυτό που στην εβραϊκή θρησκεία είναι του Νόε. Πιθανότατα. Γιατί βλέπουμε ότι η αρχαία ελληνική μυθολογία διασούζει, θυμάται ας πούμε και άλλους δύο κατακλυσμούς πιο πριν. Βεβαίως, σαφώς θυμάται, διότι στην ιστορία του ανθρώπου υπήρξαν και άλλες μεγάλες καταστροφές και αρχαιότερες αλλά και νεότερες, οι οποίες διέκοψαν πάλι τον πολιτισμό σε μικρότερο βαθμό μέσα στον ιστορικό χρόνο των 12.500 ετών. Μάλιστα. Συγγνώμη που παίρνω το λόγο συνέχεια, αλλά έχουμε πολλές ερωτήσεις από φίλους οι οποίοι ρωτάνε. Πολύ ωραία. Ρωτάνε καταρχήν ρεύμα, ενέργεια. Από πού παίρναν αυτός ο πολιτισμός? Τι ενέργεια είχαν? Στο κεφάλαιο το οποίο ασχολείται με
τις Ινδικές παραδόσεις και τα βιβλία, τα Βιμάνα Σούτρας για τα υπτάμενα αντικείμενα τα οποία υπήρχαν, γίνεται φανερό ότι κινούνται μέσα σε ένα πεδίο. Κινούνται εκμεταλλευόμενο, έχοντας ένα ηλεκτροκινητήρα, εκμεταλλευόμενοι την δημιουργία κενού, και έτσι μπορούν να επιτυγχάνουν μεγάλες ταχύτητες με πολύ μεγάλη άνεση. Τι ενέργεια γενικότερα υπήρχε? Όπως ξέρουμε, υπάρχει γύρω μας το στατικό πεδίο του χώρου, το οποίο είναι η πηγή κάθε ενεργείας. Εκεί γεννιούνται συνέχεια και πεθαίνουν τα βασικά σωματίδια της ύλης, ούτως ώστε να διατηρείται το ενεργειακό ισοσύγιο. Ένα κυβικό εκατοστό του πεδίου αυτού έχει ενέργεια τόση από την οποία μπορούν να παραχθούν διπλάσια ηλεκτρόνια από όσα έχει το ορατό σύμπαν, και αυτή είναι η λεγόμενη zero point energy, όπως τη λέμε σήμερα. Και εφόσον κατασκευαστεί μια μηχανή που μπορεί να υπάρχει παντού, να την έχουμε στο σπίτι μας, στο αυτοκίνητό μας, και να παίρνει ενέργεια από την ακένωτη ενέργεια του στατικού πεδίου, θα υπάρχει παντού άπειρη και δωρεάν ενέργεια. Είναι αυτό, συγγνώμη σας διακόπτω, είναι αυτό που έλεγε ο Τέσλα. Ο Τέσλα παρομοίως ομίλησε για την μετατροπή της ενέργειας σε ηλεκτρική ενέργεια, και πιστεύω προσωπικώς ότι ένα γεγονός πάρα πολύ οπισθοδρομικό της εποχής μας, που δεν ξέρω που οφείλεται, είναι ότι είμαστε συνδεδεμένοι ακόμη από ενεργειακής πλευράς στην παλαιολιθική εποχή. Ψάχνουμε κι εμείς να βρούμε λίγο πετρέλαιο ή φυσικό αέριο, όπως ο παλαιολιθικός άνθρωπος. Το μέλλον του πολιτισμού είναι οπωσδήποτε στην καθαρή και πανφθηνή ενέργεια που παράγεται από το στατικό πεδίο. Είναι συγκλονιστικά αυτά που μας λέτε, και το έχω διαβάσει σε πολλούς επιστήμονες, και είναι τρομερό. Πραγματικά ζούμε σε μια εποχή ουσιαστικά πολύ οπισθοδρομική. Είμαστε πολύ πίσω. Είμαστε πολύ πίσω, και για να βγούμε από αυτή την οπισθοδρόμηση θα πρέπει ακριβώς να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε ως προς την ενέργεια, διότι με την ενέργεια που υπάρχει σήμερα, το πετρέλαιο, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε, ούτε φυσικά με τα λεγόμενα καθαρά ή βιολογικά καύσιμα, πετρέλαιο από φυτικό ή δεν ξέρω τι άλλο, τα οποία επίσης δεν θα είναι φθηνές πηγές ενεργείας. Ένας άλλος τηλεθεατής ρωτάει, θέλουμε να μας εξηγήσετε λίγο για τους χάρτες του Piri Reis, για την Ανταρκτική. Πώς χαρτογραφήθηκε? Είναι πολύ απλό. Ναι. Οι χάρτες αυτοί, οι οποίοι παρέμειναν και ανεπαράγονται σε μία παράδοση που συνεχίστηκε σαν παράδοση ναυτική, είναι οι λεγόμενοι πορτολάνοι που χρησιμοποιούσαν οι ναυτικοί της Μεσογείου, και δεν έχουν σχέση με την ακαδημαϊκή χαρτογραφία. Οι χάρτες αυτοί προέρχονται από μια εποχή που ξαναχαρτογραφήθηκε η Γη αμέσως μετά το μεγάλο κατακλυσμό. Γι' αυτό παρουσιάζουν οι πορτολάνοι και ένα εκπληκτικό χαρακτηριστικό. Είναι απόλυτα ακριβή σε αυτό που είναι πολύ πιο δύσκολο να μετρηθεί, στο γεωγραφικό μήκος. Εκτός από τους πορτολάνους που εμφάνιζαν ορισμένες περιοχές της Γης, υπήρχαν και χάρτες ολική του κόσμου, μαπαμούντι, που λέγοντος στην αναγέννηση. Ένας τέτοιος είναι ο χάρτης τον οποίον είχε αγοράσει και ο Piri Reis, χάρτες που έδειχναν όλο τον κόσμο. Ο δε Χριστόφορος Κολόμβος που ανεκάλυψε την Αμερική είχε κατορθώσει να βρει και να αγοράσει ένα τέτοιο χάρτη, ο οποίος ήταν διπλωμένος στη μέση, σχισμένος, και είχε αγοράσει το υπόλοιπο μισό. Δι' αυτό γνώριζε ότι υπάρχει ακτή, δεν γνώριζε όμως πότε ακριβώς θα την προσεγγίσει, και πίστευε ότι είναι η ακτή των Ινδιών. Γι' αυτό και ομιλούσε για Ινδίες, και μιλάμε ακόμη για Δυτικές Ινδίες, Ινδιάνους,
και τα λοιπά. Ο χάρτης του Piri Reis είναι μια πολύπλοκη προβολή, σφαιρική, όπως και άλλοι χάρτες που έχουν διασωθεί. Δεν είναι μια απλή μερκατορική προβολή όπως οι σύγχρονοι χάρτες και αποδεικνύεται ότι το κέντρο αυτής της προβολής είναι κοντά στη Σιήνη, στο Ασουάν της Αιγύπτου. Μάλιστα. Κάτι άλλο που θέλω να μας πείτε. Θέλω να μας πείτε λίγο για τα σύμβολα του προκατακλυσμίου πολιτισμού. Βλέπουμε το μέανδρο, το σταυρό, τη σβάστηκα, το λαβύρινθο, παντού σε πολλά μέρη του κόσμου. Τα βλέπουμε σε πολλά μέρη του κόσμου. Έχουμε τη σπήρα, το κυμάτιο, το οποίο είναι τα πρωτογενή σύμβολα των δύο κοσμικών ουσιών και ενεργειών, και έχουμε τη σβάστηκα που είναι το σύμβολο του ρυθμού του κόσμου, ο κόσμος ο οποίος κινείται, διότι η σβάστηκα έχει κίνηση. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι η σβάστηκα δεν είναι ένα απλό σχήμα, είναι ένα σχήμα ιδιαίτερα πολύπλοκο, γι' αυτό η παγκόσμια εξάπλωσή του ακόμη και σε απομονωμένα νησιά της Καραϊβικής ή της Πολυνησίας είναι ένα από τα στοιχεία της ενότητος του αρχαίου πολιτισμού, διότι όταν οι πολιτισμοί καταστρέφονται βιαίως, αυτό που θα μείνει θα είναι σύμβολα, θα μείνουν γνώσεις κοσμολογικές, γνώσεις γενικές θεωρητικές, και αυτό που θα χαθεί κατά πρώτον θα είναι η τεχνολογία. Γι' αυτό και στους πολιτισμούς που κατόρθωσαν να δημιουργηθούν αμέσως μετά, υπήρχαν όλα αυτά, αλλά δεν υπήρχε μεταλλοτεχνία. Αυτό ήταν το σημείο στο οποίο υστερούσαν, γι' αυτό και οι πολιτισμοί που περιγράφονται στα Ινδικά έπι, στη Μαχαβαράτα, στη Ραμαγιάνα, χαρακτηρίζονται σαν μικηναϊκοί, μία μικηναϊκή εποχή. Όμως αυτή την μικηναϊκή εποχή με τα μεγαλυθικά κτίσματα υπάρχουν και ορισμένα υπολείμματα, ορισμένα απομεινάρια από αρχαία όπλα και από αρχαίες τεχνικές, και πετούν πότε-πότε και αρχαία αερόπλια. Ναι. Είναι όλα τόσο περίεργα. Άλλη ερώτηση έχει να κάνει με τους μεγάλυθους. Θέλουμε λίγο να μας περιγράψετε πού υπάρχουν τέτοια φαινόμενα. Μεγαλυθικά μνημεία, τα οποία είναι κατασκευασμένα από από τον πολιτισμό των ανθρώπων, όχι της προκατακλυσμίας εποχής, αλλά τον αμέσως μετά, ο οποίος αμέσως μετά πολιτισμός διεκόπη βιαίως τουλάχιστον από 3 μεγάλες καταστροφές, όχι μεγέθους του κατακλυσμού, μικρότερες, μία που έγινε το 5000, μία το 2300 και μία το 1500, η οποία κατέστρεψε και το μινωικό πολιτισμό και όλη τη Μεσόγειο, όπως τις δύο. Το ηφαίστειο της Σαντορίνης όχι, είναι μια είναι αποτέλεσμα. Είναι μια περίπτωση ειδική. Συνέβη στα 1648, όπως έχει αποδειχθεί με ακρίβεια. Ο πολιτισμός ο μινωικός τότε υπέστη μια μεγάλη καταστροφή, όμως μπόρεσε να επιβιώσει. Κατεστράφη οριστικά στη μεγάλη καταστροφή που έγινε γύρω στο 1510, που κατεστράφηκε όλη η Μέση Ανατολή, όπως είχε ξανακαταστραφεί στο 2300, τότε που κατεστράφει η Ουγγαρίτ, και μνημείων της καταστροφής στην Ελλάδα είναι η Λέρνη. Επομένως, ο πολιτισμός εκείνος πριν 5.000 χρόνια, πριν 7.000 χρόνια, είχε κατασκευάσει τους μεγαλύθους. Το Stonehenge στην Αγγλία αποδεικνύεται ότι έχει ηλικία του μείον 3.300 περίπου, και πραγματικά αυτή είναι η ηλικία του, με σκοπό να μαρκάρει, να σημειοδοτήσει το γεωδετικό πεδίο της γης. Γι' αυτό βλέπουμε να έχουμε μεγαλύθους, μεγαλυθικά τρίλιθα, μεγαλυθικές λεωφόρους όπως στη Βρετάνη της Γαλλίας, και η παγκοσμιότης και
των μετακατακλυσμίων ανθρώπων που διατηρούν τις αρχαίες γνώσεις φαίνεται εκ του ότι οι μεγάληθοι υπάρχουν παντού, και στην Κεντρική Ασία και στην Ευρώπη και στη Μέση Ανατολή. Θα ήθελα να μας πείτε για αυτό, για αυτή τη φωτογραφία εδώ με τα βραχογραφήματα, αυτά τα τεράστια δημιουργήματα. Αυτά τα μεγάλα δημιουργήματα, τα οποία είναι πάνω σε λόφους, πάνω σε βράχους και τα οποία εικονίζουν εδώ είτε ζώα, πότε όπως χρονολογούνται ο αυτά? ύπος του Ούφιγκτον, είτε ανθρώπους, ναι, όπως είναι. Αυτό είναι τεράστιο, δηλαδή τώρα. Αυτό είναι τεράστιο, πιάνει την πλαγιά ενός λόφου και οφείλεται στο εξής απλό ζήτημα, ότι σε πλαγιές λόφων, όταν το πεδίο, το ενεργειακό, το γεωδυναμικό της γης έχει γραμμές και πηγές στις οποίες μπορεί να τις ταιριάξουμε για να φτιάξουμε ένα μνημοτεχνικό σχήμα, τότε το φτιάχνουμε. Το σχήμα αυτό είναι μια τάφρος καμένη, έχουν ρίξει κυμολία ώστε να φαίνεται άσπρο. Από ψηλά. Ναι, από ψηλά. Συντηρείται. Γιατί όμως να φαίνεται από ψηλά? Διότι έχοντας η παλαιά εποχική αεροπορία έβλεπε από ψηλά. Μάλιστα. Κάτι άλλο τώρα, με τις πυραμίδες. Γράφετε εδώ στο παράρτημα του βιβλίου σας ότι η νέα χρονολόγηση της πυραμίδας του Χέοπος είναι 11.600 όχι, 11.600 ναι. Ναι. Πρώτης δεν έχουμε την πυραμίδα, με τη χρονολόγηση της έχουμε ένα πρόβλημα. Ναι. Δεν έχουν εφαρμοστεί σύγχρονες μέθοδοι χρονολογήσεως. Αλλά και με αυτές τις μεθόδους, τις έμεσες, το άνθρακος πλησιάζει η πυραμίδα την χρονολογία, την πραγματική της. Όπως λένε, πιστεύουμε ότι η Μεγάλη Πυραμίδα και το συγκρότημα της Γκίζης είναι πράγματι ένα κτίσμα το οποίο εμφανίστηκε, κτίστηκε προκατακλυσμία. Λένε τα αραβικά χρονικά ότι κτίστηκε 300 χρόνια πριν από τον κατακλυσμό για να υπάρξει σαν μνημείο του κατακλυσμού, και πράγματι αποδεικνύουμε ότι η πυραμίδα είναι μνημείο μέτρων και σταθμών, και επίσης μέσα στο βιβλίο γίνεται και υπόθεση, η οποία πιστεύω επαρκώς αποδεικνύεται, το πώς είναι δυνατόν να προβλέψουμε μια μεγάλη γεωλογική καταστροφή πριν 300 χρόνια και μπορούμε να το προβλέψουμε όταν το ουράνιον σώμα το οποίο θα πέσει και θα προκαλέσει αυτά τα κατακλυσμία φαινόμενα δεν είναι ένα στοιχείος μετεωρίτης, ο οποίος ξαφνικά εμφανίζεται, αλλά ένα μέλος του δορυφορικού συστήματος της Γης, το οποίο έχει χάσει ύψος και μπορούμε κάλλιστα να υπολογίσουμε σε πόσα χρόνια θα πέσει στη Γη. Κάτι τέτοιο συνέβη. Άρα λοιπόν ο κατακλυσμός ήταν αποτέλεσμα πτώσεως ενός αντικειμένου. Πάντοτε ένας κατακλυσμός, ο οποίος προϋποθέτει περιστροφή του άξονος της Γης, δεν μπορεί να γίνει από γήινα αίτια, αλλά προϋποθέτει έξωθεν επέμβαση, είτε πτώση ενός ουρανίου σώματος, είτε μία πολύ στενή επαφή της Γης με ένα ουράνιον σώμα, το οποίο θα προκαλέσει ηλεκτρομαγνητικά την περιστροφή του άξονος της Γης. Εδώ έχουμε τις αποδείξεις ότι πράγματι έπεσε το ουράνιον σώμα, και που έπεσε στην λεκάνη την κεντρική του Ειρηνικού ωκεανού, εκεί όπου υπήρχε και μία ήπειρος μεγέθους Αυστραλίας, την οποία και κατεβήθησε. Αυτό έγινε γνωστό. Δεν υπάρχει στους με κατακλυσμίους χάρτες, οι οποίοι χαρτογράφησαν τη Γη. Η Ανταρκτική, όπως είπατε, δεν είναι με πάγους, Σωστό. διότι την εποχή εκείνη δεν είχε πάγους η Ανταρκτική, ήταν σε άλλο σημείο η πόλη της Γης, γωνία 90, σχημάτιζαν γωνία 90 μοιρών μείον κάτι
με τον σημερινό άξονα και αυτό που δεν ήξεραν όμως ότι έχουν καταβυθιστεί και άλλες ξηρές όπως η Ατλαντίδα ή όπως ένα μεγάλο νησί που έψαχναν συνέχεια στην Καραϊβική που το έλεγαν η θαλασσοπόρια Αντίλια, τα οποία είχε καταβυθιστεί επίσης. Την μεγάλη ξηρά στον Ειρηνικό είχε μείνει η παράδοση, την έψαχναν, γι' αυτό έγιναν οι μεγάλες εξερευνήσεις από τον Μαγκελάνο έως τον Κουκ, ο οποίος απέδειξε οριστικά ότι δεν υπήρχε πλέον. Στο σημείο εκείνο είναι η κεντρική λεκάνη του Ειρηνικού και έχουμε και τα σημεία όλα της πτώσεως του ουρανίου σώματος, το ρήγμα που δημιουργήθηκε και όλα τα άλλα σημεία. Δηλαδή, να το πάω λίγο παραπέρα, υπάρχει περίπτωση αυτό να συμβεί και σε εμάς? Σε εμάς τώρα δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί, διότι είχε καθαριστεί το δορυφορικό σύστημα της Γης στο αρχαίο και υπάρχει μόνον η σελήνη. Επομένως, να συμβεί μια τέτοια προκαθορισμένη καταστροφή, όχι βεβαίως, ένας μετεωρίτης, ένα τυχαίο ουράνιο σώμα που να περάσει κοντά από τη Γη και να προσκρούσει με την Γη, αυτό είναι κάτι που κάθε στιγμή μπορεί να συμβεί και είναι μέσα στα δεδομένα της αστροφυσικής. Θέλω να ρωτήσω και πολλά ακόμα, δηλαδή για τον ελέφαντα στην Αμερική. Είναι πολύ σημαντικό θέμα. Ναι, μπορείτε να μας πείτε για αυτό λίγο? Ναι, είναι πολύ σημαντικό θέμα. Στην Αμερική βλέπουμε ότι έχουν εξαφανιστεί όλα τα μεγάλα ζώα. Γιατί συμβαίνει? Οι μεγάλες πεδιάδες, οι πάμπας της Νοτιού Αμερικής ήσαν κενές, δεν υπήρχαν παρά μόνο μυρμικοφάγοι. Ορισμένα άλογα τα οποία ξέφυγαν από τους στάβλους των Ισπανών έφτιαξαν αμέσως ένα πλήθος αγρίων ύπων που γέμισαν τις πεδιάδες, τόσο κατάλληλες ήσαν. Διότι με το κατακλυσμιαίο κύμα έχουμε τις εξαφανίσεις των ειδών, πόσο μεγαλύτερα είναι τα είδη, τόσο δεν πρόκειται να αντέξουν. Γι' αυτό στην Αμερική αποδεικνύεται ότι υπήρχε ο ελέφας, υπήρχαν μαστόδοντα, υπήρχε η καμήλα, υπήρχε ο ύπος. Πριν από τους Ισπανούς. Εξυφανίστησαν όλα, η καμήλα, ο ύπος μπόρεσαν να μείνουν στην Ευρασία. Επειδή το κατακλυσμιαίο κύμα χτύπησε την Αμερική ιδιαιτέρως. Τη χτύπησε πολύ δηλαδή. Τη χτύπησε πολύ διότι το ουράνιο σώμα έπεσε στον Ειρηνικό. Γι' αυτό το λόγο και είχαμε την μεγαλύτερη δυνατή εξαφάνιση της Πανίδος. Δηλαδή, αν καταλαβαίνω καλά αυτό που μου λέτε, υπήρχε δηλαδή τότε ένα σώμα σαν το φεγγάρι, ας πούμε. Όχι σαν το φεγγάρι, ήταν μικρότερο. Αν ήταν σαν το φεγγάρι, δεν θα είχε μείνει τίποτε από όλη τη Γη. Αποδεικνύεται ότι αρκεί ένα σώμα 10 χιλιόμετρων διαμέτρου για να προκαλέσει ένα τέτοιο μεγάλο κατακλυσμό. Λόγω της ορμής, αν δεν έχουμε δει καθόλου ότι υπάρχει η σελήνη και δούμε σύμφωνα με τα δεδομένα της ουρανίου μηχανικής στη δορυφορικών σύστημα έχει η Γη, πρέπει να έχει η Γη, θα δούμε ότι έχει 6 έως 8 μικρούς δορυφόρους όπως οι δορυφόροι του Άρεος. Αυτό το σύστημα εκαθαρίζεται όταν ένα νέο ουράνιο σώμα διεισδύσει, όπως έγινε με την εμφάνιση της σελήνης. Ορισμένα σώματα από αυτά θα φύγουν στο διάστημα. Και έδιωξε τα άλλα. Βεβαίως, ορισμένα θα προσκρούσουν πάνω σε αυτήν, ορισμένα θα φύγουν στο διάστημα και ορισμένα θα χάσουν ύψος και θα πέσουν πάνω στη Γη. Αυτό το είχαν υπολογίσει. Αυτό το είχαν υπολογίσει, ναι. Και γι' αυτό ήξεραν και πότε ακριβώς θα πέσει. Είναι εύκολο να υπολογιστεί και γνώριζαν και τα παλιεροϊκά φαινόμενα τα οποία προκαλούνται. Ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο ασχολείται με την πόλη που είναι πάνω στη Σάνδη, στην Τιαχουανάκου. Ναι. Είναι πάνω στο βουνό, έχει λιμενικές εγκαταστάσεις, δεν έγινε ορογένεση και άνοδος του βουνού, γιατί τότε θα είχε μείνει τίποτε, έπεσαν τα νερά. Τα νερά σχημάτιζαν τότε μια ζώνη γύρω από τον Ισημερινό, λόγω της πολύ ισχυράς παλιρίας που υπήρχε, επειδή το ουράνιο σώμα ήταν πάρα πολύ χαμηλά.
Συγκλονιστικά, πρέπει να δείξουμε εδώ. Έχει εδώ πάρα πολλές ωραίες φωτογραφίες με αυτά τα υπτάμενα οχήματα που λέγαμε της Βιμάνα, τα οποία είναι πράγματι εκπληκτικά και είναι και εκπληκτική η περιγραφή τους. Ναι. Είναι λεπτομερής περιγραφή. Βεβαίως, στο ειδικό Ινδικό βιβλίο, το Βιμάνα Σάστρας, διότι... Το οποίο χρονολογείται ποια περίοδο? Το οποίο είναι αρχαιότατο βιβλίο, διότι κύριο μέλημα του ανθρώπου ήτο να προσπαθήσει να περισσώσει ό,τι μπορεί από την αρχαία γνώση και να μπορέσει να την αναπαραγάγει. Μάλιστα. Γι' αυτό έχουμε και την προσπάθεια να διασωθεί η γραφή, τα αλφάβητα, οι πινακίδες της Γκλοζέλ, που είναι μια προσπάθεια διασώσεως του αλφαβήτου. Ήτο μια συνεχής μέριμνα του ταλαιπωρημένου ανθρώπου, του ναυαγού του κατακλυσμού. Να ρωτήσω κάτι. Τι γλώσσα μιλούσαν στον προκατακλυσμίο πολιτισμό? Ο προκατακλυσμίος πολιτισμός στο κύριον σώμα του ήταν οπωσδήποτε ενιαίος, διότι υψηλός πολιτισμός, ο οποίος είχε διαρκέσει, βεβαίως και είχε διαρκέσει πολλές χιλιετηρίδες. Η γλώσσα την οποία ομιλούσαν, πιστεύω ότι δεν διέφερε πολύ από τις σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες. Δεν ήταν ελληνικά, ας πούμε? Ορίστε, πιθανότατα, ναι, να μην το πούμε με μεγάλη. Γιατί βλέπουμε κάποια σημάδια με γραφή στην Αμερική, για παράδειγμα, με σύμβολα ελληνικά. Το αλφάβητο αυτό, ναι, το ελληνικό, ας το πούμε, ναι, υπάρχει παντού, είναι παγκόσμιο. Όλα τα σημεία του υπάρχουν στις πινακίδες της Γκλοζέλ στη Γαλλία, φερρυπίν. Το κινεζικό αλφάβητο, τα ιδεογράμματα, είναι μια πολυπλοκοποίηση από αυτό το απλό αλφάβητο. Δεν γεννήθηκαν ως ιδεογράμματα, υπάρχουν μέσα και ορισμένα σχέδια που δείχνουν ακριβώς την πολυπλοκοποίηση της κινεζικής γραφής. Οι Κινέζοι δέχουν και ενδιαφέρουσες παραδόσεις, οι οποίες ομιλούν ακριβώς για τον προκατακλυσμαίο πολιτισμό, όταν και ο αυτοκράτορ της Κίνας ήταν ο Λευκός και γενναιοφόρος, και για τη μετακατακλυσμία εποχή, όταν για πρώτη φορά είχαμε έναν Κινέζο αυτοκράτορα, που γι' αυτό δεν έχει όνομα, λέγεται ο Κίτρινος Αυτοκράτορ. Μάλιστα. Νομίζω ότι δεν ξέχασα πολλά, τα περισσότερα τα είπαμε. Ένα τελευταίο που θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Κάνετε στο βιβλίο σας ορισμένες επιθέσεις για στα σύγχρονα πανεπιστήμια. Ναι, υπάρχει ένα πρόβλημα σημαντικό, ότι στο σύγχρονο πανεπιστήμιο υπάρχουν ορισμένες αρχές οι οποίες είναι δογματικές, δεν είναι επιστημονικές, επιμένουν σε ορισμένα πράγματα που δεν θα έπρεπε να επιμένουν, όπως τη βραχία και γραμμική ιστορία. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα να γεννούν και αντιδράσεις οι οποίες γεννούν και υπερβολικές γραφικότητες από την άλλη πλευρά. Έχουμε δηλαδή ένα εκρεμές ανάμεσα στην βούληση των πανεπιστημίων να μην μετακινηθούν σε θέσεις σύγχρονες. Πολλές φορές αυτό είναι εξόφθαλμον, όπως είπα προηγουμένως, δεν θέλουν με σύγχρονες μεθόδους να χρονολογηθεί η Μεγάλη Πυραμίδα, και αυτό τροφοδοτεί κάθε είδους αντιδράσεις και ασύστατα επιχειρήματα με σκοπό τη διόρθωση αυτού του σφάλματος. Είναι το ότι έχουμε κολλήσει σε μια βραχία και γραμμική προϊστορία, είναι από τα κύρια τροτά της σημερινής περί ανθρώπου αντιλήψεως. Κύριε Πανίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία και σε κάποια άλλη εκπομπή να σε έχουμε κοντά μας. Θα ήθελα να κανονίσουμε και μια ομιλία στην αίθουσα εδώ στην Άλλα. Πολύ ευχαριστώ. Γιατί υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα πούμε και από τηλεόραση. Θα γίνουμε και λίγο πιο αιχμηροί εδώ πέρα. Πάντα είμαστε πιο έτσι αιχμηροί στα δικά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, στην παρουσίαση των βιβλίων. Νομίζω ότι αυτά που ακούσατε συγκλονιστικά και πολλά ακόμα θα βρείτε στο βιβλίο του Παναγιώτη Μαρίνη, «Ο προκατακλυσμιαίος πολιτισμός». Από 65 ευρώ με 50 μόλις ευρώ στο 2-10-38-15.000, ένα βιβλίο 700 και πλέον σελίδων με μια εκπληκτική βιβλιογραφία σχεδόν 1000 βιβλίων. Θα δείτε βιβλία από όλο τον κόσμο και τα πάρετε όλα αυτά τα βιβλία. Πρέπει να δώσετε μια περιουσία. Δεν ξέρω πώς αξιόδεψε ο κ. Μαρίνης για να πάρει όλα αυτά τα βιβλία που υπάρχουν εδώ πέρα. Σίγουρα όμως μιλάμε για μια ολοκληρωμένη μελέτη, την καλύτερη που υπάρχει στην ελληνική βιβλιογορά. Μία από τις καλύτερες που υπάρχουν παγκοσμίως για τον προκατακλυσμιαίο πολιτισμό. Από 65 ευρώ με 50 μόλις ευρώ στο 2-10-38-15.000. Νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε τίποτε άλλο για αυτό το βιβλίο. Τα είπαμε όλα. Σήμερα έχουμε την τιμή, και σήμερα μάλλον, να έχουμε τα βιβλία του Αχιλλέως Τζαρτζάνου στο 2-10-38-15.000, γραμματική της αρχαίας ελληνικής, συντακτικών της αρχαίας ελληνικής και γραμματική της λατινικής γλώσσας. Ενώ έχουμε μια νέα άφιξη, βρήκαμε ψάχνοντας και τη νεοελληνική γραμματική του Μανώλη Τριανταφυλλίδη, αναπροσαρμογή της μικρής νεοελληνικής γραμματικής του Μανώλη Τριανταφυλλίδη που είχε εκδοθεί για πρώτη φορά επί Μπεταξά, τόσο παλιά. Και τα 4 βιβλία αυτά από 60 ευρώ θα τα πάρετε με 40 μόλις ευρώ στο 2-10-38-15.000. Μια γρήγορη παρουσίαση, γραμματική της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, από την καλύτερη γραμματική που έχει γραφτεί ποτέ. Οι κανόνες τονισμού που τους έχουμε καταργήσει, όλες οι κλίσεις, τα ρήματα, οι πίνακες του Λίου αυτοί έχουν μείνει κλασικοί. Μέχρι και τώρα χρησιμοποιούνται ακριβώς έτσι σε όλα τα βιβλία. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο παράρτημα στο τέλος, το ετυμολογικόν. Τι είπε? 4 Απριλίου την Παρασκευή, ο Παναγιώτης Μαρίνης, δεν το κλείσαμε γρήγορα, στην Άλλα. 4 Απριλίου Παρασκευή εδώ στην Άλλα, στο 52-02-393, μπορείτε να... θα τα ξαναπούμε όμως, Έλεγα λοιπόν, το ετυμολογικόν, τι είναι το έτοιμον, εδώ να δούμε, έτοιμος είναι ο αληθής, ο βέβαιος, ο πραγματικός. Η ετυμολογία τι είναι? Το να βγάλουμε την αλήθεια μέσα από τη λέξη. Θα το διαβάσετε εδώ, έχουμε μια προσπάθεια, η πρώτη προσπάθεια ετυμολογίας που γίνεται, όπως και ένα παράρτημα με τον κατάλογο ανομάλων ρημάτων, τους οποίους είναι μικρό κατάλογος, τον οποίο πρέπει να ξέρετε απ' έξω. Γιατί θα το χρησιμοποιείτε πολύ για να μπορείτε να μεταφράσετε αρχαία ελληνικά κείμενα. Γραμματική του Αχιλλέου Τζαρτζάνου, συντακτικών της αρχαίας ελληνικής γλώσσης, γραμματική της λατινικής γλώσσας, και τώρα βρήκαμε και φέραμε και την νεοελληνική γραμματική του Μανώλη Τριανταφυλλίδη. Αυτή την πρόλαβα και εγώ, να φανταστείτε. Είναι γραμματική της νέας ελληνικής, της δημοτικής. Είναι το κλασικότερο βιβλίο, το οποίο ήταν και μάλλον το καλύτερο που κυκλοφόρησε ποτέ για την γραμματική της νεοελληνικής. Άρα έχετε γραμματική της αρχαίας, συντακτικό της αρχαίας, γραμματική λατινικής και νεοελληνική γραμματική του Τριανταφυλλίδη σε ένα ενιαίο πακέτο με 40 ευρώ στο 2-10-38-15.000. Εάν δεν θέλετε τον Τριανταφυλλίδη, κρατήστε μόνο τα 3 του Τζαρτζάνου με 30 ευρώ. Όπως θέλετε εσείς, για να έχετε κάτι, εγώ πιστεύω ότι αξίζει να πάρετε και αυτό, να έχετε κάτι ολοκληρωμένο. Το ξαναλέω, δεν το παίρνουμε για λόγους νοσταλγίας. Δεν το δείχνουμε για λόγους νοσταλγίας. Είναι η καλύτερη γραμματική της νεοελληνικής, αυτή του Τριανταφυλλίδη που βγήκε ποτέ. Είναι η καλύτερη γραμματική της αρχαίας του Τζαρτζάνου που βγήκε ποτέ. Το καλύτερο συντακτικό της αρχαίας που βγήκε ποτέ είναι εδώ. 4 βιβλία από 60 ευρώ με 40 ευρώ στο 2-10-38-15.000. Επίσης έχουμε τον Νικόλαο Κασομούλη σήμερα στο 2-10-38-15.000 και στα βιβλιοπωλεία μας, Όλωνος 114, Κηφισίας 236 στον πρώτο όροφο, Βασιλέως Γεωργίου 11α, στο κέντρο του Πειραιά, στα σύνορα Χολαργού και Παπάγου, στην Κόκκινη Μιλιά, στον Πολυπολίου του Θεόδωρου Μπινιχάκη. Θα βρείτε τώρα αυτή την περίοδο που έχουμε και την επέτειο της Παλαιγενεσίας, την επέτειο της 25 Μαρτίου, ένα από τα κλασικότερα έργα Νικολάου Κασομούλη, ενθυμήματα στρατιωτικά ενός ανθρώπου που πολέμησε, που έζησε την Επανάσταση από κοντά, ένα τρίτομο αριστούργημα στην κλασική του μορφή, στην κλασική του έκδοση. Ο πρώτος τόμος, η ιστορία του αρματολισμού, τι ήταν οι αρματολοί και οι κλέφτες, στην κλασική έκδοση με την εισαγωγή και σημειώσεις του Γιάννη Βλαχογιάννη, είναι ο πρώτος τόμος. Ο δεύτερος τόμος, η Επανάσταση του 21, θα βιώσετε την Επανάσταση του 21 μέσα από χάρτες
που έχουν φτιάξει οι ίδιοι οι πρωταγωνιστές. Είναι τόσο σπάνιοι και συλλεκτικοί χάρτες αυτοί που θα βρείτε εδώ στο βιβλίο του Νικολάου Κασομούλη. Είναι βιβλίο φυσικά που θέλει πολύ διάβασμα, όπως βλέπετε. Ο τρίτος τόμος, η Καποδιστριακή περίοδος, η μεταεπαναστατική Ελλάδα, στο τηλεφωνικό μας κέντρο και 3 τόμοι, ενθυμήματα στρατιωτικά, Νικόλαος Κασομούλης, με 110 ευρώ. Με 110 ευρώ και τα 3 μαζί στο 2-10-38-15.000. Αύριο θα είναι η τελευταία ημέρα που θα έχουμε μαζί μας την Παλατινή Ανθολογία. Παλατινή Ανθολογία από την έκδοση της Λειψίας του 1912, μόνον με το αρχαίο κείμενο. Εδώ χρειάζεται να ξέρετε κάποια αρκετά αρχαία ελληνικά για να μπορέσετε να το διαβάσετε. Είναι η κλασική έκδοση της αποκατάστασης των κωδίκων για την Παλατινή Ανθολογία από το Πανεπιστήμιο της Λειψίας, μόνο με 20 ευρώ στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Τα βιβλία που αποδεικνύουν το ομόγλωσσον αλλά και το όμεμον των Μακεδόνων, η ελληνική ταυτότητα των αρχαίων Μακεδόνων από τον μεγάλο ερευνητή Αθανάσιο Σακαλή. Τι κάνει αυτό το βιβλίο? Ετυμολογεί όλα τα ονόματα των Μακεδόνων. Ετυμολογούνται δε όλα από ελληνικά. Θα δείτε δηλαδή από πού κατάγονται όλα τα μακεδονικά ονόματα. Ολυμπιάς, η σύζυγος του βασιλιά Β' Μακεδονίας. Θα δείτε τι σημαίνει το όνομα Ολυμπιάς, από πού βγαίνει και ποιες άλλες Ολυμπιάδες υπήρχαν. Με αυτό τι αποδεικνύουμε? Πρώτον, ότι όλα τα ονόματα των Μακεδόνων είναι ελληνικά, ετυμολογούνται από την ελληνική γλώσσα. Επίσης, ότι υπάρχουν και άλλα ονόματα στην υπηρετική Ελλάδα που έχουν το ίδιο όνομα με αυτό των Μακεδόνων. Άρα λοιπόν αποδεικνύουμε και το ομόγλωσσον και το όμεμον. 2 βιβλία από τον ερευνητή Αθανάσιο Σακαλή με 45 ευρώ στο 2-10-38-15.000. Πάμε πάλι στην αφιέρωμά μας στην Επανάσταση του 21. Για αυτούς τους οποίους μας λένε ότι δεν έχουν ούτε χρόνο ούτε χρήμα για να διαβάσουν πολύ, έχουμε 2 βιβλία κλασικά. Δημήτριος Ενιάν. Ποιος ήταν αυτός? Ήταν υπασπιστής του Γεωργίου Καραϊσκάκη, άνθρωπος που πολέμησε στην Επανάσταση. Βρήκαμε το κλασικό βιβλίο, το αυθεντικό βιβλίο του Δημητρίου Ενιάν, του υπασπιστού του Καραϊσκάκη. Ο άνθρωπος αυτός πολέμησε ο ίδιος στην Επανάσταση. Και δεν είναι ότι πολέμησε κατά τη διάρκεια της Επανάστασης, πολέμησε πολύ και μετά την Επανάσταση για να μπορέσει η Ελλάδα να ορθοποδήσει. Δυστυχώς πέθανε φτωχός στην ψάθα που λένε, κανείς δεν τον τίμησε και κανείς δεν τον θυμάται. Όχι κανείς, εμείς τον θυμόμαστε και τον τιμούμε. Δημήτριος Ενιάν, άπαντα από μνημονεύματα. Τι περιλαμβάνει? Περιλαμβάνει ιστορικά στοιχεία από την Επανάσταση του 21, περιλαμβάνει όλη τη ζωή του Γεωργίου Καραϊσκάκη, που φυσικά ο Ενιάν ήταν υπασπιστής και τον έζησε από κοντά. Πώς έγινε η άλωση της Τριπολιτσάς, πώς έγινε η πτώση του Μεσολογγίου, ποιοι ήταν οι αρματολοί και οι κλέφτες, πώς ήταν ο Έλληνας στρατιώτης στην Επανάσταση, ποιο ήταν το ελληνικό ναυτικό, έτσι. Θα τα βρείτε εδώ στο βιβλίο αυτό, το Μεσολόγγιο, Δημήτριος Υψηλάντης, και πολλά άλλα κομμάτια, η επαναστατική και η μεταεπαναστατική Ελλάδα από το κλασικό έργο του Δημητρίου Ενιάνος, άπαντα από μνημονεύματα. Μαζί με το επίσης κλασικό έργο του παλαιών πατρών Γερμανού, απομνημονεύματα. Εδώ θα δείτε και την σημασία και την συμβολή της Εκκλησίας στην Επανάσταση του 21, στην κλασική επίσης έκδοση του 1900 με την επιμέλεια του Δημητρίου Καμπούρογλου. Πάρα πολύ σπάνιο βιβλίο. Και τα 2 βιβλία στο 2-10-38-15.000 με 20 μόλις ευρώ. Σήμερα μόνον 20 ευρώ και τα 2 στο τηλεφωνικό μας κέντρο στο 2-10-38-15.000. Και τέλος, σήμερα έχουμε 2 βιβλία. Η Αμβλήχου περί Πυθαγορικού βίου, είναι η πιο πλήρης βιογραφία του Πυθαγόρα που μας έχει διασωθεί από τον νεοπυθαγόριο η Άμβληχο, σε 500 σελίδες αρχαίο κείμενο, νεοελληνική απόδοση από τις εκδόσεις Σίτρος, μαζί με το βιβλίο του Ζαν Ρισέ, η Ιερή Γεωγραφία του Ελληνικού Κόσμου, ένα βιβλίο που έχει βραβευτεί με το βραβείο της Γαλλικής Ακαδημίας το 1967. Ένας Γάλλος έρχεται να μας μιλήσει για ιερή γεωγραφία. Όταν τα λέμε εμείς, είμαστε υπερβολικοί. Όταν λέμε ότι τα ιερά στην αρχαία Ελλάδα ήταν χτισμένα με έναν συγκεκριμένο τρόπο που συμβάδιζε με το παγκόσμιο γεωδετικό σύστημα της γης, μας λένε υπερβολικούς. Να λοιπόν που ένας ξένος τα έχει πει αυτά εδώ και πάρα πολλά χρόνια και μάλιστα βραβεύτηκε από τη Γαλλική Ακαδημία. Και τα 2 βιβλία, αυτά τα πολύ σημαντικά βιβλία, με πολύ μεγάλη έκπτωση στο 2-10-38-15.000.
15.000 με 35 ευρώ και τα δύο μαζί. Άρα λοιπόν, τι θα βρείτε σήμερα στο τηλεφωνικό μας κέντρο? Πρώτον και κύριον, ο προκατακλυσμιαίος πολιτισμός. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε σήμερα πολλά για αυτό το βιβλίο. Ο Παναγιώτης Μαρίνης τα είπε όλα. Όσοι θέλετε περισσότερα θα τον έχουμε την Παρασκευή, όχι 4. Παρασκευή 4 Απριλίου θα είναι εδώ ο Παναγιώτης Μαρίνης στην αίθουσα της Αλός και θα απαντήσει σε όλες τις απορίες σας. Συγγνώμη αν εγώ δεν μπόρεσα να πω για όλες τις απορίες, γιατί είναι πάρα πολλές φυσικά. Τα περισσότερα νομίζω τα καλύψαμε, αλλά ό,τι απορία θέλετε μπορείτε να έρθετε στην άλλα την Παρασκευή 4 Απριλίου. Ο Παναγιώτης Μαρίνης θα είναι εδώ με το βιβλίο του «Ο προκατακλυσμιαίος πολιτισμός». Εσείς φυσικά μπορείτε να το πάρετε ήδη από σήμερα και να το διαβάσετε για να μπορέσετε να κάνετε τις ερωτήσεις. Από 65 ευρώ με 50 ευρώ στο 210-38-15.000. Φυσικά τα στρατιωτικά ενθυμήματα του Νικολάου Κασομούλη, ένα συλλεκτικό βιβλίο, μια συλλεκτική σειρά, θα λέγαμε η εγκυκλοπαίδεια της Ελληνικής Επαναστάσεως. 3 τόμοι, ιστορία του αρματολισμού, η επανάσταση του 21 και η καποδιστριακή περίοδο, στο 210-38-15.000 με 110 ευρώ, 1.500 σελίδες. Τα βιβλία του Δημητρίου Ενιάνος, κλασικό έργο είναι η κλασική έκδοση, εδώ πέρα, με την εισαγωγή εδώ πέρα του Γιάννη Λαχογιάννη. Δημητρίου Ενιάνος, άπαντα από μνημονεύματα και παλαιών πατρών Γερμανού από μνημονεύματα με 20 ευρώ μόνο στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Η προσοκρατική, οι μαρτυρίες και τα αποσπάσματα, το καλύτερο παγκοσμίως έργο για την προσοκρατική φιλοσοφία είναι εδώ από τις εκδόσεις Παπαδήμα, Deals και Crunch, οι μαρτυρίες και τα αποσπάσματα, η προσοκρατική. Εάν έχετε αυτό το βιβλίο δεν χρειάζεται κανένα άλλο έργο για την προσοκρατική φιλοσοφία. Όλοι οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι, και δεν είναι λίγοι και δεν είναι ασήμαντοι, ίσα ίσα είναι πολύ σημαντικοί, θα είναι εδώ ό,τι έχει διασωθεί για αυτούς από το ένα βιβλίο 1.800 σελίδων στο 210-38-15.000. Βέβαια, ό,τι και αν πάρετε σήμερα, το κλασικότερο έργο είναι αυτό, Αχιλλέος Τζαρτζάνου, γραμματική της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, Αχιλλέος Τζαρτζάνου, συντακτικός της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, γραμματική της λατινικής γλώσσας και αν θέλετε μαζί με την νεοελληνική γραμματική του Μανώλη Τριανταφυλλίδη, εδώ στο 210-38-15.000 και τα 4 βιβλία μας τα ζητήσατε, τα βρήκαμε, σας τα φέραμε για λίγα μόνο αντίτυπα με πολύ μεγάλη έκπτωση από 60 ευρώ με 40 ευρώ. Πηγαίνετε σε οπουδήποτε μπορείτε να βρείτε αυτά τα βιβλία και ρωτήστε τις τιμές, να δείτε ότι μόνο στην εκπομπή Ελληνική Αγωγή μπορείτε να βρείτε αυτά τα εκπληκτικά βιβλία από 60 ευρώ με 40 ευρώ στο 210-38-15.000. Επίσης, η Ιερή Γεωγραφία του αρχαίου ελληνικού κόσμου, του ελληνικού κόσμου, από τον Ζαν Ρισέ, Γάλλος, ο οποίος βραβεύτηκε από την Γαλλική Ακαδημία το 1967 για αυτήν την εργασία. Τι μας λέει? Ότι τα ιερά των αρχαίων Ελλήνων είναι φτιαγμένα σε συγκεκριμένη θέση. Μα το έχουν πει και Έλληνες. Μα όταν το λένε Έλληνες, μας λένε υπερβολικούς. Να λοιπόν που έρχεται και ένας ξένος και μας το λέει. Μαζί με το βιβλίο του Ιαμβλήχου περί του Πυθαγορικού βίου με αρχαίο ελληνικό κείμενο και νεοελληνική απόδοση και σχόλια, μπορείτε να τα βρείτε με πολύ μεγάλη έκπτωση στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Δεν ξέρω αν έχουμε άλλα αντίτυπα. Η Παλατινή Ανθολογία μόνο με 20 ευρώ. Αλλά πρέπει να ξέρετε ότι είναι μόνον αρχαίο κείμενο. Ο Ιάμβληχος τελείωσε. Ναι. Ο Ιάμβληχος τελείωσε, δεν υπάρχει άλλος, να μην το λέμε, ολοκληρώθηκε. Υπάρχουν όμως οι μεγαλύτερες μάχες του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Οι μεγαλύτερες μάχες του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Από τον ιστορικό Χάρη Θεοδωράτου. Τι είναι αυτό το βιβλίο? Είναι ένα θαυμάσιο βιβλίο, ένα καταπληκτικό βιβλίο, το οποίο μας περιγράφει όλες τις μάχες του αρχαίου κόσμου. Ο Μαραθώνας, η ναυμαχία της Σαλαμίνης, η μάχη των Θερμοπυλών, η ναυμαχία του Αρτεμισίου, όλα τα μυδικά, η μάχη των Πλατεών, όλα τα μυδικά. Πάμε ολόκληρος ο Πελοποννησιακός πόλεμος, οι πιο σημαντικές μάχες, μάχη του Δηλίου, μάχη της Φακτηρίας κλπ. Ναυμαχία των Σιρακουσών. Έχει όλες τις μάχες, μεγάλες μάχες του Φιλίππου αλλά και του Μεγάλου Αλεξάνδρου, πάντα με σχεδιαγράμματα μαχών.
πάντα ζωντανά. Επίσης έχει όλες τις μεγάλες μάχες που δώσαν στην ελληνιστική περίοδο οι Έλληνες μεταξύ τους. Εδώ έχουμε τη μάχη των Γαυγαμήλων εδώ πέρα. Η μάχη των Γαυγαμήλων είναι αυτή. Έχει όλα τα στρατηγήματα, ας πούμε, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Πώς κατόρθωσε ο Μέγας Αλέξανδρος να διαλύσει τον πολυπληθή περσικό στρατό. Στο 2-10-38-15.000 και τα 2 βιβλία με 35 ευρώ. Συγγνώμη, με πήρε η φόρα. Ό,τι και αν πάρετε, Αρχιλέος Τζαρτζάνου, και φυσικά στα περίπτερα και στους πάγκους των εφημεριδών η Ελληνική Αγωγή, το καλύτερο και το πιο ελληνοκεντρικό περιοδικό που κυκλοφορεί. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ θερμότατα που και σήμερα ήσασταν μαζί μας. Μείνετε συντονισμένοι στο Blue Sky. Θα τα ξαναπούμε αύριο, την ίδια πάντα ώρα. Μέχρι τότε, γεια σας.